άντρες γυναίκες, άτομα ελεύθερα, πηδήξαμε στη φωτιά και δεν καήκαμε. Μέσα στο σκοτάδι ακούστηκε μια φωνή στα αυτιά του Ζάρα. Φως συν ροή, τρέχει στη γη, κομμάτι από χώμα, κομμάτι μου εσύ. Φως η ζωή, τρέχα! Στη σκόνη που έπεφτε βροχή, ανάμεσα σε ογκόλυθους και δοκάρια σε κατολίσθηση προς το κενό, ξαπλωμένος ξύπνησε ο Ζάρα. Δίπλα του ήταν ο κύκλος, κάτω από ποδιά δυο βαριά κούτσουρα. Το κεφάλι του έσταζε υδρότα. «Είσαι καλά?» Γύρω σκοτάδι, μα μια χαραμάδα έδειχνε φως. Ο κύκλος άρχισε να κινείται. Ο Ζάρα ανασηκώθηκε και τον βοηθήσε να σηκώσει τα βάρη από πάνω του. «Έλα, σήκω. Πρέπει να φύγουμε από εδώ». Τον πήρε παραμάσκαλα και στριμώχθηκαν προς το φως, μέσα από το πέτρινο φαράγγι. Βγαίνοντας, αντίκρισαν τη θάλασσα. Φάνηκε πως βρέθηκαν τόσο χαμηλά, σαν να έχει βυθιστεί όλος ο λόφος πίσω τους. Η Πανσέλινος τότε έβγαινε από τα νερά. Ο κύκλος άρχισε να γελάει δυνατά. «Είμαστε ελεύθεροι!» Του το είπα. «Ελεύθεροι στην κρεμάλα. Ζούμε!» Φώναζε κοιτάζοντας τα κύματα. Και κούναγε το σώμα του σαν να χορεύει ένας παλιάτσος. Ένα σκιάχτρο σπασμένο στον άνεμο. Ο Ζάρα άρχισε να σκαρφαλώνει, να ψάχνει γύρω στα χάλασματα, μα δεν φάνηκε να είναι κανένας άλλος εκεί. «Άτου!» φώναζε. «Άτου!» Πουθενά. «Μαζείς! Τι ψάχνεις ακόμα για βοήθεια?» είπε ο κύκλος. «Δεν ζητά βοήθεια, είναι ο φίλος μου. Αν έχει πάθει κάτι, τότε έχει ήδη λυτρωθεί», απάντησε ο κύκλος. Ο Ζάρα τότε γύρισε το βλέμμα του στη στεριά. «Δεν νοιάζεσαι εσύ για τους ζωντανούς μου φαίνεται, αλλά ίσως είναι που είσαι πειρατής». «Άσε με», είπε ο Ζάρα. Και κίνησε να φύγει από το πλευρό του κύκλου. Εκείνος, μοναχός που παραπάτησε, κοίταξε τον δρόμο προς την παραλία όλο σκαμμένο. Με χώματα γεμάτος ο αέρας. Η γη ακόμα έτριζε και τα πόδια του κύκλου δεν βαστούσαν. «Στάσου, Ζάρα», είπε σε λένε. «Δεν μπορείς να με αφήσεις». «Πρέπει να πάμε στην πριγκίπισσα». Στεκόντουσαν τώρα όρθιοι σε μια καταστραμμένη γη. Αλήτρωτοι, άθεοι. «Και γιατί να σε βοηθήσω?» Κοιτιόντουσαν τώρα όρθιοι σε μια καταστραμμένη γη.
Πρέπει απόψε να ανοίξει το φεγγάρι. Η πύλη του ναού. Το φεγγάρι αυτό θα είναι αλλιώς το τελευταίο μας. Και οι θεοί ξαναεμφανίστηκαν στον άνθρωπο. «Μα τι λες?» ρώτησε ο Ζάρα. «Η ζωή χάνεται. Χάθηκε ήδη στα άλλα νησιά. Δεν υπάρχει πια φύση πουθενά. Και σύντομα θα έρθει και εδώ το τέλος. Και πού είναι η πριγκίπισσα?» «Ήταν στο ναό, αλλά αν έσπασε και εκεί ήδη η γη...» Ο Ζάρας σταμάτησε να σκέφτεται και κοίταξε τον κύκλο στα δάχτυλα. Γύρναγαν απαλά στον αέρα, αφημένα στα κύματά του σαν να τον υφαίνουν. Αληθινά ήταν τα λόγια του και η καταστροφή αυτή του κόσμου γύρω τους, του σεισμού, σημάδι τους. Ο Άτο ήταν αρκετά δυνατός. Αν ο ίδιος ο Ζάρα επέζησε, τότε δεν έχει τίποτα να φοβάται για εκείνον. Τώρα έπρεπε να σώσει την φύση. Και αυτός ο πειρατής φαίνονταν να παλεύει για την αληθινή ελευθερία. Ξεκίνησαν πιασμένοι και πέρασαν από τα άλατα και τα πράσινα λεβάδια γεμάτα δέντρα και άλλα ζώα. Τώρα το έδαφος χωρισμένο στα δυο, στα τρία. Κορμοί σπασμένοι και φωλιές λαγών παρατημένες. Η φύση πάντα μου μιλούσε, σκέφτηκε. Τώρα για την καταστροφή όμως αυτή δεν άκουσε ούτε ένα ψίθυρο, ούτε ένα γάβγισμα, ούτε ένα ανήσυχο αηδόνι. Σίγουρα ήταν το τέλος του κόσμου. Η πύλη που είπες τι είναι? Το λίκνο. Η πίστη στη δύναμη, η ελευθερία της εξέλιξης, η άνοδος, η ανύψωση. Τι? Η συχνότητα του ήχου, δεν καταλαβαίνεις, η γέννηση. Μόνο μια πριγκίπισσα μπορεί να ανοίξει την δύναμη. Μόνο αμόλυδη κόρη να αγγίξει αυτή την ορμή. Οι αμόλυδες κόρες του νησιού, οι αίριες της γερόντισσας, η πριγκίπισσα του παλατιού. Α, η γερόντισσα του ναού παρακαλούσε το παλάτι για να συνεχίσουν οι κεσίδες και οι τελετές. Ίσως ήταν για το άνοιγμα αυτής της πύλης. Καμιά φορά δεν φτάνουν τα παρακάλια. Καταλαβαίνω, αλλά από την άλλη η απαγωγή. Τον λόγο του Ζάρα διέκοψε η θέα από την κορυφή ενός λοφίσκου. Φάνηκε ο λαός. Τρέξαν προς το μέρος του και όταν έφτασαν είδαν την είσοδο γκρεμισμένη. Γύρω 3 ναύτες νεκροί. Η πριγκίπισσα ήταν μέσα? Ρώτησε ο Ζάρα τρομοκρατημένος. Όλο κατέρευσε. Ο κύκλος έπεσε κάτω και άρχισε να χτυπάει τα χέρια του. Φώναζε ιστερικά. Οδεύουμε στην κρεμάλα. Μα ο κύκλος μας δεν θα έχει σωθεί. Μαζί του θα χαθούμε και θα αφήσουμε τους κρίκους μας να λιώσουν μαζί με εμάς. Δανειστήκαμε το σώμα του πυθίκου. Ήπιαμε το νερό της αθανασίας. Τώρα ήρθε η ώρα να γυρίσει πάλι πίσω. Ο ουρανός ήταν σταθερός, σχεδόν σαν να είχαν παγώσει στον χρόνο. Ο Ζάρα κοίταγε δεξιά-αριστερά, ώσπου είδε μια τρύπα σαν καταπαχτή που κατέβαινε βαθιά στα υπόγεια του ναού. «Θα μπούμε από εδώ!» φώναξε. Ο κύκλος σταμάτησε. Τον κοίταξε πάλι και πάλι έλαμψε. «Ζάρα, ήρθες στο πλοίο μας γιατί σε χρειαζόμουν». «Δεν ήρθα στο πλοίο σας. Μήτε αυτό σε εμένα. Βρεθήκαμε εδώ μαζί για να βαφτίσουμε τη γη». Κάποτε βουτήξαμε στο κενό για να βρούμε το όλο.
Με ένα σύρτσιμο και μερικά κρεμάσματα βρέθηκαν και οι δυο σε μια σιωπηλή, υγρή κήτη. Φάνηκε να είναι κάποιος προθάλαμος του ναού. Είχε στροσίδια για περαστικούς προσκυνητές και μια λεκάνη για νερό. Ο Ζάρα βρήκε και άναψε 2 κεριά και έδωσε το ένα στον Κύκλο. «Ίστρα!» φώναξε ο Κύκλος και μια φωνή ακούστηκε από το βάθος. Τρέξανε τους διαδρόμους του πέτρινου ναού και κάτω μερικές σκάλες ακόμα. Ανάμεσα στα συντρίμμια νεκροί ακόμα 2 ναύτες. Πώς γίνεται να φτάσαμε ως εδώ? Σκεφτόταν. Και η ηχό επαναλάμβανε τη σκέψη του. Πώς γίνεται να φτάνουμε στο τέλος? Ο Κύκλος γλιστρούσε από πέτρα σε πέτρα. Τείχο. Δεν την απήγαγα. Την πριγκίπισσα. Αυτή μας κάλεσε. Ή μάλλον το νησί. Φως στην ροή. Στο τέλος του διαδρόμου μια πόρτα μαρμάρινη ανοιχτή. Και πίσω της ένας τοίχος, ψηλός και κλειστός. Στη μέση του ένα βαθούλωμα σαν κλειδαρότρυπα, γιγάντων. Και πεσμένη με το χέρι μέσα στην κλειδαρότρυπα ήταν η πριγκίπισσα. Άνοιξα την πύλη. Τους είπε με φωνή τρεμάμενη. Φαινόταν χτυπημένη. Άνοιξα την πύλη και αντί για φως ήρθε το χάος και έφαγε τη ζωή. Ένιωσα πως με τα δάχτυλά μου έσπασα τον κόσμο όλο. Και από εδώ δεν μπορώ να βγω πια. Ο σεισμός από τα χέρια της έσπασε την γη και τα χέρια της πήρε. Αυτή ήταν η πύλη, η πηγή που θα έφερνε το νέο φως. Και οι δυο κοιτούσαν δίχως να καταλαβαίνουν τι πρέπει να γίνει. Το τέλος είχε έρθει και αυτή ήταν η ελπίδα τους για μια σωτηρία. Μήπως η πριγκίπισσα είχε κάνει κάτι λάθος? Μα όχι, ο σεισμός σου έριξε την πόλη, μας έβγαλε από την πύρα, φώναξε ο Ζάρα. Αλήθεια είναι, μας έσωσες. Η πύλη σου μίλησε? Ρώτησε ο Κύκλος. Τα 2 αγόρια τρέξαν δίπλα της. Μαζί έσπρωξαν τους βράχους και εκείνοι υποχώρησαν με μιας απελευθερώνοντας τα χέρια της Ίστρα. Από πάνω τους μια τρύπα έφερνε τον ουρανό μέσα σαν φεγγί της και στη θέση του ουρανού ήρθε τότε πάνω τους το φεγγάρι. Μα ήταν κόκκινο. Τρομαγμένοι άπλωσαν τα χέρια. Η Ίστρα είπε: «Μάλλον μάτωσε πολύ αυτή η γη και από τα αίματα που δεν προλάβαμε να καθαρίσουμε ήρθε σκουριά για τα γρανάζια μας». Ξαφνικά μια σκιά άρχισε να τυλίγει την κόκκινη παπαρούνε της σελήνης. Όσο αέριδες πρόβαλαν. Τρέχαν μέσα στον υπόγειο ναό. Ο Ζάρα προσπαθούσε επιμόνως να κρατήσει τα κεριά αναμένα. Όταν το φεγγάρι έλειωσε στο μαύρο, σβήσαν τα κεριά και οι 3 τους κοιτάχτηκαν. Ίσως να ήταν ο Κύκλος μας τελικά. Πιάστηκαν χέρι-χέρι. Και τότε η γη
άρχισε γύρω τους να τρέμει ξανά. Ο αέρας φύσηξε και καμπάνες ακουστήκαν. Στον ήχο τους υπέκυψαν οι τρεις δυνάμεις. Και ο Ζάρα θυμήθηκε τη βάφτισή του. Όταν χαθεί αυτό το φεγγάρι, αδέρφια του, αδέρφια μου, θα είμαι εγώ να πάω στη θέση του. Είπε ο Ζάρα. Είμαστε το φως. Είσαστε το φως. Κάποτε τραγούδια γέμισαν ζωή. Και από τότε είμαι το όλο. Ξαφνικά ο ουρανός εκτινάχθηκε και η γη πετάχτηκε στο σύμπαν με τον ήλιο οδηγό και έτρεξε γύρω από το λίκνο της και άκουσε τις μελωδίες της δημιουργίας. Ένας θεός και ένας διάβολος, μαζί κομμάτια ενός και μόνο ενός ανθρώπου, να σπάνε σε κλαδιά ιτιάς, να ραγίζουν την ύπαρξη όσο αυτή αναπλάθεται στα χέρια ενός αστροφορεμένου υπότι με φορεσιά βασίλισσας. Και η γη να χορεύει γύρω από αυτό το υπερθέαμα και πόσες φορές να γυρνάει ως τα άκρα της και να τα διαπερνά. Και η ιστορία όλου του κόσμου τώρα συνέβαινε μπροστά στα μάτια τους. Πάνω από όλα, στο κέντρο, η αιώνια ζυγαριά διαφάνηκε να πετά, να ισορροπεί. Καλοπισμένη, καθαρή, διαμάντινη, αψεγάδιαστη, βαριά και σταθερή, χρυσή. Τώρα έβγαζε η Εριάδνη τον μύτο από τον λαβύρινθο. Τώρα ο έρωτας έφτιαχνε μόνος το αβέλι του. Τώρα η Περσεφόνη ήταν η ίδια η ελευθερία, η μούσα της. Τα τρία παιδιά πέταγαν πια σαν τρεις στερεοτυφίνικες. Αναστημένοι, καυτοί, παίζανε παιχνίδια και σβούρες κολοτούμπες, στριφογυρίζοντας κάτω από το καλλιδοσκόπιο του ουρανού. Κύκλωναν τώρα την αιώνια ισορροπία. Τρία τα πόδια της ζυγαριάς. Ζάρα, κύκλος και ίστρα. Μπήκαν και γίνανε τα πόδια. Και τότε ο άνθρωπος άτου είδε από το βουνό, το νησί, πάλι να αλλάζει. Και τώρα υψώθηκαν γύρω μεγαλύτερα βουνά και σκάσανε με νερό και πίδακες ποτάμια. Και η πόλη έγινε ένα με το λιμάνι. Και ο ναός της γερόντισσας προέβαλε στην κορυφή του λόφου. Στο βάθος των οριζόντων ανέβαιναν πλέον 1000 ήλιοι και όλη η γη ένιωσε να σκάει σαν βελανίδι στα κάρβουνα. Και ύστερα οι ήλιοι γρήγορα γίναν πάλι ένας σταθερός που ανέβηκε και έκατσε στον θρόνο του στην κορυφή τους. Και από μπροστά του, σαν πέτρα που στάζει, πέρναγαν πλανήτες υγροί. Ακούστηκαν από μακριά βροντές, συντρίψεις. Ο κόσμος είχε αλλάξει. Ο Ζάρα, αόρατος πάνω από τον Άτου, τον είδε και κατάλαβε. Η ίστρα ήταν το κέντρο. Ο κύκλος η πηξίδα μας. Θεϊκή η αποστολή μας. Προστάτες πρίγκιπες, προστάτητες πριγκίπισσες, άνθρωποι και οδηγοί. Θεϊκή η αποστολή των θνητών.